σφαγίου κανονικότατο. Βλέπετε μια σφαγή των κουφαριών. Κοίτα τη μεριά του πατέρα πόσο αίμα έχει, κοίτα πια. Για να δώσω εδώ, είσαι πεντακάθαρος. Ανέμακτος, ωραία. Βάλει λίγο και να γίνει η βάρκα. Να το τραβηχτώ κι εγώ λίγο να μου σου θέει. Έτσι. Έλα, τώρα πιστεύω η Χρυσούλα θα σε πιστέψει. Έχω δύο ντοκουμέντα του Φλερά να πω εκεί. Κράβαντα. Αναμφισβήτητα να πω. Αυτά είναι ανεκτήμητες αξίες. Αυτά μόλις τα δύο ράκια θα το πεθαμός. Πού τα ρέφνε ρε.